Γεια χαρά σε όλους και καλώς ήρθατε σε άλλο ένα νέο βίντεο του καναλιού. Σήμερα θα μιλήσουμε για ένα θέμα για το οποίο δεν ήθελα να αναφερθώ, να σας πω την αλήθεια. Είναι λίγο εξειδικευμένο. Αλλά τελικά, μετά από μηνύματα που έλαβα από φίλους του καναλιού, είπα να το αναλύσουμε και αυτό, μιας και έχουμε κάνει τόσα άλλα για drone μέσα στο κανάλι. Συγκεκριμένα θα μιλήσουμε για το πώς μπορούμε να φτιάξουμε χάρτες χρησιμοποιώντας το drone μας. Απλά drone, μιλάμε για Mini 4 Pro, Mavic 3, R3, R3S. Γιατί διαφορετικά, εάν το κάνουμε, φυσικά έχει DJI λύσεις για να κάνεις απευθείας mapping, όπως λέμε. Βέβαια είναι ακριβές λύσεις. Εδώ μιλάμε με τα drone τα καθημερινά, ας το πούμε, να μπορέσουμε με έναν τρόπο δωρεάν να φτιάξουμε χάρτες, τους οποίους θα μπορούμε μετά να τους βάλουμε στα social media ή να τους έχουμε, γιατί μπορεί κάποιος για συγκεκριμένους λόγους να κάνει κάποιο έργο, θέλει κάποια κάτωψη κτλ. Είναι μια διαδικασία η οποία είναι λιγάκι μεγάλη, οπότε θα ξεκινήσουμε σιγά σιγά από τα εξωτερικά πλάνα και συνεχεία θα πάμε μέσα στον υπολογιστή για να δείξουμε τη διαδικασία και μετά θα ξαναβγούμε έξω για να πάρουμε τις φωτογραφίες μας, έτσι ώστε να μπορέσουμε να φτιάξουμε το χάρτη. Όλα αυτά βέβαια, και το ότι η διαδικασία είναι λίγο μεγαλύτερη από την κανονική, ας πούμε, είναι γιατί είναι μια διαδικασία απολύτως δωρεάν, 100% δωρεάν, γι' αυτό και παίρνει λίγο παραπάνω. Ξεκινώντας λοιπόν, το πρώτο που πρέπει να κάνουμε είναι να έχουμε ένα drone το οποίο υποστηρίζει waypoints, και τα drone αυτή τη στιγμή που υποστηρίζουν waypoints είναι το Mini 4 Pro, το R3, το R3S και η σειρά Mavic 3. Αυτό που πρέπει να κάνουμε σαν πρώτο βήμα είναι να απογειωθούμε, να κάνουμε μια μικρή αποστολή waypoints, δηλαδή ίσα ίσα να βάλουμε 2 waypoints για να δημιουργηθεί το αρχείο μέσα στη FlyUp. Αυτό ισχύει και για αυτούς που πετάνε με Ni 1, Ni 2, Ni 3, αλλά και για αυτούς που πετάνε με RC, RC2 ή RC Pro κτλ. Είναι ακριβώς η ίδια διαδικασία για όλα τα χειριστήρια. Εγώ τώρα θα πετάξω με Mavic 3, έχω το Ni 1, αλλά ακριβώς η διαδικασία είναι και για τα υπόλοιπα. Αυτό που θέλουμε να γίνει είναι να δημιουργήσουμε μια αποστολή στο drone με waypoints. Μας ενδιαφέρει να πάρουμε 2 waypoints για να δημιουργηθεί το αρχείο μέσα στο drone, μέσα στην εφαρμογή. Και από εκεί και πέρα προχωράμε στα επόμενα στάδια. Πάμε λοιπόν να απογειώσουμε το Mavic 3, να πάρουμε 2 waypoints για να ετοιμάσουμε το αρχείο και τα λέμε. Είμαστε κάτω λοιπόν με το Mavic 3, όπως σας είπα. Σε αυτή την περίπτωση, τώρα δηλαδή, δεν μας ενδιαφέρει καθόλου οι ρυθμίσεις, δεν μας ενδιαφέρουν τίποτα. Το μόνο που μας ενδιαφέρει είναι να κάνουμε μια πτήση 2, 3, 4, 5 λεπτά για να φτιάξουμε μια αποστολή waypoints. Και πάλι δεν μας ενδιαφέρει πού θα είναι αυτή η αποστολή σε σχέση με το τελικό σημείο που θέλουμε να κάνουμε την αποστολή για να φτιάξουμε το χάρτη. Απλά θέλουμε το αρχείο που θα δημιουργήσει η εφαρμογή DJI FlyUp για αυτή την αποστολή waypoints. Πάμε λοιπόν να απογειωθούμε. Ωραία. Είμαστε απάνω. Οκ. Μπαίνω λίγο μέσα στο αυτοκίνητο, γιατί παιδιά έχει πολύ ζέστη σήμερα και όπως σας είπα, παίρνουμε λίγο ύψος, να μην βαράει. Έχουμε και χελιδόνια, δεν μας κάνουν κάτι τα χελιδόνια. Και είμαστε εδώ. Το μόνο λοιπόν που θέλουμε να κάνουμε είναι να πάμε στο εικονίδιο που βλέπετε. Μάλιστα θα πάω λίγο πιο μπροστά για να έτσι να έχει και λίγο. Ας το σηκώσουμε και λίγο παραπάνω, δεν χάθηκε ο κόσμος. Ας πάμε εδώ. Μας ενδιαφέρει λοιπόν να φτιάξουμε μια waypoint αποστολή, όπως σας είπα. Θέλουμε να πάμε πάνω αριστερά, εκεί πέρα που έχει εκείνο το εικονιδιάκι σαφιδάκι που είναι, και μας ανοίγει το waypoint menu. Το πρώτο πράγμα που θέλουμε να κάνουμε είναι να βάλουμε ένα waypoint εδώ. Δεν μας ενδιαφέρει τίποτα άλλο. Απλά πράγματα. Και μετά που είμαι, να με βρω λίγο, νομίζω εκεί είμαι. Ναι. Και μετά να προχωρήσω λίγο ακόμα και να βάλω ένα δεύτερο waypoint. Τελειώσαμε ως προς το waypoint mission και εν συνεχεία πάμε εδώ πέρα που έχει αυτό το φακελάκι αριστερά, σαν χαρτί που είναι, φακελάκι όπως θέλετε παίζετε το, και κάνουμε save. Μπορούμε να το μετονομάσουμε κιόλας για να μην το χάσουμε, for map ξέρω, κάτι τέτοιο, για να ξέρουμε ότι δεν είναι κάποια αποστολή waypoint η οποία την έχουμε προγραμματίσει από πριν, όπως βλέπετε παρακάτω, αλλά είναι μια συγκεκριμένη αποστολή που θα τη χρησιμοποιήσουμε μόνο για να πάρουμε το αρχείο και να το μετατρέψουμε σε αποστολή για να φτιάξουμε χάρτη. Οπότε πάμε save, save as, save, waypoint flight saved, βγαίνουμε έξω, κλείνουμε τα waypoints, exit without saving, ξαναπηγαίνουμε στα waypoints για να πιστοποιήσουμε ότι το έχει σώσει και βλέπετε πάνω που λέει for map.
Αυτό ήταν το πρώτο βήμα που πρέπει να κάνουμε για να ξεκινήσουμε την όλη διαδικασία. Έρχομαι να προσγειωθώ και τα λέμε μέσα στο σπίτι πλέον. Λοιπόν, μπαίνουμε στη σελίδα waypointmap.com. Το link θα υπάρχει κάτω και θα πρέπει να πάμε πάνω δεξιά που λέει login, είτε να δημιουργήσουμε λογαριασμό βάζοντας email, κωδικούς, τα κλασικά τα ξέρετε, μην σας πηγαίνω από αυτά, είναι εύκολα πράγματα, είτε αν έχετε λογαριασμό να κάνετε login. Οπότε πάμε μέσα. Αφού μπούμε μέσα στην ιστοσελίδα, έχουμε τρία μεγάλα tab, Create, Open Saved και Upload KMZ. Εμείς θέλουμε ένα πράγμα από αυτά και είναι το Create, πατάμε. Αφού μπούμε λοιπόν μέσα στην εφαρμογή θα μας εμφανίσει απευθείας τον χάρτη, πιθανότητα θα μας βγάλει και κοντά εκεί πέρα που μένουμε γιατί αναγνωρίζει τη διεύθυνση από το ίντερνετ, αλλά μπορούμε να πάμε όπου θέλουμε γιατί μπορεί να θέλουμε να φτιάξουμε μια αποστολή η οποία είναι εκτός σπιτιού προφανώς, έτσι. Όπως στη συγκεκριμένη περίπτωση έχω έρθει στο πάρκο όπου πετάω το Avata 2 και πάμε απάνω που βλέπετε έχει ένα χεράκι και κάποια σύμβολα δίπλα, πηγαίνουμε εκεί πέρα που λέει Draw Shape. Το πατάμε και ξεκινάμε και φτιάχνουμε το σχήμα το οποίο θέλουμε να καλύψουμε, την περιοχή την οποία θέλουμε να καλύψουμε. Θα βάλω λίγο και τα δέντρα εδώ πέρα για να έχει νόημα γιατί δεν έχει απολύτως τίποτα όπως βλέπετε και θα έρθω έτσι. Έκανα το σχήμα μου και πάω προς τα κάτω, αφού μάρκαρα δηλαδή την περιοχή, πάω προς τα κάτω, metric, εμείς το αφήνουμε έτσι όπως είναι, το altitude 60 μέτρα νομίζω είναι καλά, 2,5 μέτρα το δευτερόλεπτο είναι αργά, θα έλεγα, θα προτείνω καλύτερα 4 με 5 μέτρα το δευτερόλεπτο, θα το βάλω 5 μέτρα το δευτερόλεπτο. Και gimbal angle μείον 45 μοίρες. Τώρα μείον 45 μοίρες σημαίνει ότι θα κοιτάει 45 μοίρες προς τα κάτω. Εμείς σε αυτή την περίπτωση θέλουμε να φτιάξουμε έναν 2D map, δηλαδή χωρίς να έχουμε 3D αναπαραστάσεις κτλ. Οπότε για να το κάνουμε αυτό θα γράψουμε 90 μοίρες που σημαίνει ότι το gimbal θα κοιτάει κάθετα προς τα κάτω. Σε περίπτωση που θέλετε να έχετε και 3D στοιχεία, τότε το μείον 45, δηλαδή 45 μοίρες προς τα κάτω είναι πάρα πολύ καλά. Εδώ πέρα δεν μου το έγραψε καλά, για να δούμε, μου το βάζει μείον 90 μάλλον, ναι μείον 90, άρα μείον 90 για να κοιτάει προς τα κάτω και εν συνεχεία distance between paths, δηλαδή ανάμεσα στη διαδρομή που θα ακολουθήσει πόσα μέτρα να έχει απόσταση. 10 μέτρα νομίζω είναι καλά για να μην μας πάρει και 10 χρόνια, ούτως ή άλλως το κάνουμε δοκιμαστικά και από εκεί και πέρα πρέπει να κάνουμε δοκιμές μέχρι να βρούμε τις σωστές ρυθμίσεις. Από κάτω στη σελίδα θα δείτε ότι έχει κάποια πράγματα, κάποιες επιλογές οι οποίες έχουν να κάνουν με το Premium Waypoint Map, δηλαδή αν πληρώσουμε. Είναι πολύ ενδιαφέροντα, έχει πολύ ωραία πραγματάκια, αλλά πρέπει να πάρουμε συνδρομή η οποία βέβαια ανάλογα τι κάνουμε. Αν είναι η δουλειά μας αυτή, καλό είναι να την πάρουμε. Αν το θέλουμε για μια στο τόσο, δεν νομίζω να υπάρχει λόγος. Το λένε και οι ίδιοι μέσα ότι μπορείς να το χρησιμοποιήσεις δωρεάν σε περίπτωση που δεν είσαι εταιρεία ή κάτι άλλο. Οπότε πάμε κάτω-κάτω και πατάμε Generate. Για να δούμε τι θα γίνει. Με το που πατήσουμε λοιπόν Generate, απευθείας μας πηγαίνει προς τα πάνω, στο χάρτη πάλι, και μας δείχνει τη διαδρομή του drone, τι διαδρομή θα ακολουθήσει το drone. Να σας θυμίσω ότι πρέπει να υπολογίζετε τα ύψη. Το 60 που έχω βάλει, έχω υπολογίσει ότι από το σημείο που απογειώνομαι είμαι στα 60 μέτρα είμαι καλά. Και εδώ πέρα έχει μια πολυκατοικία η οποία πάλι στα 60 μέτρα και από πάνω να πήγαινα πάλι θα είμαι καλά. Οπότε πρέπει να υπολογίζετε αυτά τα ύψη, να είστε σίγουροι, γιατί μετά θα μπει μπροστά το obstacle avoidance, θα γίνει ένας χαμός. Οπότε πρέπει να τα υπολογίζουμε από πριν αυτά. 60 μέτρα για την περίπτωσή μου είναι καλά. Αυτή είναι η διαδρομή που θα κάνει. Βλέπετε, ξεκινάει από εδώ 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 κτλ. Και σταματάει εδώ. Δεν βάζουμε άλλες παραμέτρους σε αυτή την περίπτωση και εμείς θα κατευθυνθούμε κάτω και τώρα θα πάμε εκεί πέρα που λέει Download KMZ File. Μόλις το κάνουμε αυτό θα δείτε ότι μας κατέβασε το KMZ αρχείο, output παρένθεση 1, έκανα και κάποιες δοκιμές πριν και υπάρχει ένα αρχείο output.kmz, αλλά το καινούριο που φτιάξαμε μαζί είναι το output KMZ1. Πάμε λοιπόν να το βγάλουμε σε ένα φάκελο για να ξέρουμε τι κάνουμε και να μην χαθούμε. Σε ένα φάκελο λοιπόν που δημιούργησα και τον ονόμασα map, έβαλα μέσα το output παρένθεση 1.kmz που είναι το αρχείο το οποίο θα χρησιμοποιήσουμε για να περάσουμε, να φορτώσουμε στο drone, και τώρα θα δείτε γιατί δημιουργήσαμε την αποστολή, το mission, τα waypoints μάλλον για να μην τα μπερδεύουμε, στο drone και
θα δείτε ακριβώς σε τι χρησιμεύει αυτό. Πάμε να το δούμε. Αφού λοιπόν συνδέσουμε το κινητό μας τηλέφωνο, τώρα θέλουμε να πάμε να βάλουμε το αρχείο που φτιάξαμε μέσα στην εφαρμογή. Είναι ακριβώς η ίδια διαδικασία αν έχετε και DJI RC2 ή RC Pro. Αφού λοιπόν έχουμε έτοιμο το αρχείο μας, έχουμε συνδέσει το κινητό τηλέφωνο, πάμε μέσα, έχω συνδέσει το κινητό τηλέφωνο με τον υπολογιστή, εσωτερικός χώρος αποθήκευσης, όπως βλέπετε το S21 του Γιώργου, πάω μέσα, πηγαίνουμε, το path είναι ακριβώς το ίδιο, εσωτερικός χώρος Android, data, εδώ σε αυτό το χαμό οι έχοντες χειριστήρια RC2 ή RC Pro δεν θα γίνεται όλος αυτός ο χαμός. Σε όσους έχουν κινητά τηλέφωνα μπορεί να έχει περισσότερους φακέλους, αλλά ο φάκελος που ψάχνουμε είναι ακριβώς ο ίδιος, ο DJI Go V5. Μπαίνουμε μέσα, πηγαίνουμε Files, πηγαίνουμε Waypoint που είναι κάτω δεξιά και εδώ μας εμφανίζονται οι αποστολές Waypoints που έχουμε κάνει save στην εφαρμογή FlyUp. Προφανώς για να ελέγξουμε ποια αποστολή Waypoints έχουμε κάνει σήμερα, ελέγχουμε την ημερομηνία εδώ πέρα, 15 Τρίτου 25, είναι σωστή, εκείνη την ώρα την έφτιαξα και ανοίγουμε μέσα για να βρούμε ένα KMZ αρχείο και ένα image. Το image δεν μας ενδιαφέρει καθόλου, το KMZ όμως μας ενδιαφέρει γιατί θα πάρουμε το αρχείο που φτιάξαμε από την ιστοσελίδα και θα το φέρουμε και θα το κάνουμε copy εδώ. Κάναμε copy λοιπόν το output παρένθεση 1 που είχαμε φτιάξει από την ιστοσελίδα και πάμε τώρα, παίρνουμε το όνομα αυτής της αποστολής mission, σβήνουμε το αρχείο, yes και μετονομάζουμε αυτό εδώ. Δεν με αφήνει λοιπόν να το κάνω στο τηλέφωνο, στην εφαρμογή, προφανώς είναι κλειδωμένο για να αλλάξω τα ονόματα, οπότε πρέπει να το κάνουμε στον υπολογιστή και εν συνεχεία να το κάνουμε copy από τον υπολογιστή μέσα στο ίδιο σημείο που είπαμε στο Waypoints αρχείο. Οπότε το έχω φτιάξει, όπως βλέπετε έχω μετονομάσει το δικό μου αρχείο, το δικό μας αρχείο με το μεγάλο όνομα που έκανε η FlyUp και τώρα θα το κάνω copy. Αφού λοιπόν αντιγράψαμε το αρχείο μέσα στο φάκελο της DJI FlyUp για τα missions που κάναμε με Waypoints νωρίτερα, πρέπει τώρα να πάμε έξω και να πετάξουμε τον drone, να τρέξουμε την αποστολή έτσι ώστε να πάρουμε όλες τις φωτογραφίες, το οποίο θα το δείξουμε βέβαια πώς θα το κάνουμε λίγο πριν απογειωθούμε. Πάμε έξω. Λοιπόν, αφού έχουμε κάνει όλη την προετοιμασία που έχουμε κάνει, είμαστε κάτω με το Mavic 3 και θα πάμε να ελέγξουμε. Το πρώτο πράγμα που θα κάνουμε είναι να ελέγξουμε ότι το Waypoint Mission που έχουμε κάνει είναι σωστό και αναγράφεται σωστά στο χάρτη για να μην πατήσουμε να ξεκινήσει και πάει αλλού νταλού. Λοιπόν, για να το κάνουμε αυτό, όσο περιμένουμε να βρει και δορυφόρους, πηγαίνουμε πάνω στις γραμμούλες και πηγαίνουμε Waypoints στο φακελάκι και όπως βλέπετε εδώ πέρα που λέει For Map είναι μέσα, το πατάω να το φορτώσει, φορτώνει 37 Waypoints, το οποίο είναι ένα καλό σημάδι ότι είμαστε στο σωστό σημείο. Και επίσης 12 λεπτά τόσα έγραφε και το πρόγραμμα, η ιστοσελίδα, και πάμε να δούμε και το χάρτη. Όπως βλέπουμε λοιπόν και ο χάρτης είναι σωστός, άρα είμαστε ok, 60 μέτρα και τα λοιπά. Έχω και μια μίγα και με ταλαιπωρία εδώ πέρα. Λοιπόν, πάμε πίσω, βάζω πάλι το ρανταράκι μου και πάμε να κάνουμε κάποιες μικρορυθμίσεις. Οι μικρορυθμίσεις ξεκινάνε από εδώ, να δούμε 2,5 μέτρα το δευτερόλεπτο. Εγώ θα το βάλω στα 5. Νομίζω ότι είναι καλά 5. End of flight να κάνει hover, signal lost να κάνει return to home, αν και είμαι πολύ κοντά δεν πρόκειται, και waypoint start είναι το start point το 1. Οπότε τα κάναμε αυτά και πάμε να σας πω και την άλλη ρύθμιση που πρέπει να κάνουμε, η οποία είναι πάρα πολύ σημαντική. Πηγαίνουμε δεξιά, διαλέγουμε φώτο, χωρίς αυτό βασικά δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα, και πηγαίνουμε στο σημείο που είναι, να σας πω αμέσως, time shot, δηλαδή να τραβάει φωτογραφίες κάθε συγκεκριμένα δευτερόλεπτα. Εγώ θα το βάλω να τραβάει μία φωτογραφία. Τι λέτε, τα 5 δευτερόλεπτα είναι καλά? Μία φωτογραφία τα 5 δευτερόλεπτα. Νομίζω ότι είναι καλά, θα έχουμε αρκετές φωτογραφίες, αλλά θέλουμε να κάνουμε overlap φωτογραφίες έτσι ώστε να μπορέσει το πρόγραμμα να τις ενώσει μετά. Άρα, μία ανά 5 δευτερόλεπτα. Το αποτέλεσμα δεν είναι σίγουρο ότι θα είναι έτσι όπως πρέπει να είναι, αλλά δείχνουμε τον τρόπο αυτή τη στιγμή. Από εκεί και πέρα το αποτέλεσμα θα πρέπει να κάνουμε δοκιμές παραπάνω κτλ. Άρα, πάμε να απογειωθούμε. Θα απογειωθώ κανονικά. Δορυφόρος έχουμε, εντάξει, και το μόνο που έχω να κάνω είναι να πάρω ύψος βασικά αυτή τη στιγμή. Νομίζω 60 μέτρα, παιδιά, είναι πολύ που το έχω βάλει. Α, όχι, εντάξει, δεν είναι, είμαστε ok, και η κάμερα πρέπει να είναι και να κοιτάει 90 μοίρες κάτω. Εγώ τη βάζω, το έχουμε θέσει ήδη
και πάμε να ξεκινήσουμε το waypoint mission μας. Go. Σε αυτό το σημείο, παιδιά, πρέπει να είμαστε πολύ προσεκτικοί, να δούμε ότι το drone θα ακολουθήσει το δρόμο που πρέπει να ακολουθήσει. Εδώ κάπου είναι το πρώτο waypoint, θα θυμάμαι καλά, και μόλις ξεκινήσει θα πρέπει να πατήσουμε, εγώ πατάω από τώρα, να αρχίσει να βγάζει φωτογραφίες. Ωραία. Και τώρα λογικά ξεκινάει με 5 μέτρα το δευτερόλεπτο και νομίζω είναι καλός ο χρόνος των 5 δευτερολέπτων ανά φωτογραφία. Και θέλει 13 λεπτά για να ολοκληρώσει την πτήση. Πού είναι το μεταξύ, δεν το βλέπω καν στον ουρανό. Προσέχουμε λίγο στην αρχή να δούμε ότι όλα πηγαίνουν καλά και ότι ακολουθεί το path, τη διαδρομή που του έχουμε πει. Και βγάζουμε φωτογραφίες. Εντάξει, αυτά είναι τα κοράκια που διαμαρτύρονται από τα δέντρα, οπότε δεν μας πειράζει. Θέλω να κάνει άλλη μια στροφή, να σιγουρευτώ ότι... να το πάνω είναι, τώρα περνάει από πάνω μου. Να σιγουρευτώ ότι όλα πάνε καλά με το waypoint mission και συνεχεία εδώ κάπου πρέπει να στρίψει. Το gimbal tilt axis reach move limit μη σας απασχολεί πολύ, παρόλο που έχει άπνοια, είμαστε 90 μοίρες, οπότε μπορεί σε κάποια σημεία να φτάνει στο limit. Αλλά βγάζουμε φωτογραφίες, δεν είναι κάτι που μας απασχολεί. Και συνεχίζει το path κανονικά, οπότε παιδιά σε αυτό το σημείο εγώ θα σας το βάλω στο γρήγορο. Ωραία, λοιπόν, πλησιάζουμε στο τέλος της αποστολής. Έχουμε ακόμα 2,5 λεπτά περίπου. Όπως βλέπετε κάνει το διαδρομή ακριβώς που του έχουμε πει και βγάζει φωτογραφίες. Και συνεχεία θα το φέρουμε να προσγειωθούμε και να πάμε πάλι πίσω στον υπολογιστή για να κάνουμε και το τελευταίο βήμα. Περιμένουμε, μέχρι στιγμής δεν έχει αποκλίνει καθόλου. Και οι χρόνοι που έγραφε είναι πάρα πολύ σωστοί, εννοώ τα 12-13 λεπτά που έγραφε είναι σωστά. Οπότε ό,τι μας υπολογίζει η ιστοσελίδα είναι και σωστό, δεν περιμένουμε κάτι. Απλά πρέπει να υπολογίσουμε το ύψος. Ίσως θα μπορούσα αντί για 60 μέτρα να το πάω στα 50. Αλλά εντάξει, αυτό όπως σας είπα, εδώ πέρα δείχνουμε τη διαδικασία. Τώρα το τι αποτέλεσμα θα έχουμε λόγω λαθών στις ρυθμίσεις, αυτό είναι άλλο πράγμα και θα πρέπει ο καθένας να φτιάχνει τις ρυθμίσεις ανάλογα με το σενάριο στο οποίο πετάει. 1 λεπτό ακόμα και τελειώνει. Είναι εδώ πέρα που πάω και πάνω από τα δέντρα. Νομίζω είναι τα τελευταία waypoints εδώ πέρα. Ναι, είναι 33 waypoints έχει κάνει και είναι σύνολο 37. Τώρα waypoints, θα βλέπετε κάτω εκεί πέρα που λέει το χρόνο, στη μέση λέει 34 από 37 και πιο δεξιά λέει την απόσταση που έχει διανύσει. Η Σίτρια έχει 3.900 μέτρα από τα 4.026. Ωραία.
και δεν μας μένει τίποτα, παιδιά, το τελείωσε. Και τώρα τελείωσε την αποστολή, συνεχίζει και παίρνει φωτογραφίες. Εδώ πρέπει εμείς να σταματήσουμε manually τις φωτογραφίες, να το βάλουμε πάλι στο βίντεο, να βγούμε από τα waypoints, να ανεβάσουμε την κάμερα για να δούμε που είμαστε. Πολύ ωραία. Και εν συνεχεία να έρθουμε προς τα εδώ που είναι το H για να προσγειωθούμε. Και θα κάνω μια κάθετη προσγείωση αυτή τη φορά. Το φέρω από πάνω. Έχω κατέβει και ύψος, είμαι στα 20 μέτρα πλέον. Θα κατεβάσω τέρμα κάτω την κάμερα και όπως κατεβαίνω σιγά σιγά θα δείτε να εμφανίζεται και ένα μικρό drone, το οποίο υποδεικνύει πού θα προσγειωθεί και είναι πολύ βοηθητικό αυτό. Έχει γίνει σε παλαιότερη αναβάθμιση. Όπως βλέπετε το έχω κεντράρει στο landing pad, το οποίο θα το κεντράρω και ακόμα καλύτερα εδώ, και το drone έρχεται για την προσγείωση. Θα πιάσει και λίγο άσφαλτο, αλλά δεν μας πειράζει. Είμαστε κάτω και τώρα πρέπει να τα μαζέψουμε και να πάμε σπίτι για να κάνουμε και το τελευταίο βήμα της διαδικασίας, έτσι ώστε να αποκτήσουμε το χάρτη. Φύγαμε. Ξανά λοιπόν μέσα. Ήρθαμε, τελειώσαμε την πτήση μας, πήραμε όλες τις φωτογραφίες, όλα τα δεδομένα. Έχω φτιάξει ένα φάκελο, τον ονόμασα Pictures, όπως θέλετε μπορείτε να τον ονομάσετε, και μέσα έβαλα όλες τις φωτογραφίες που τράβηξε το Mavic 3 στην πτήση που κάναμε. Αυτό το κάνω ξεχωριστά για διευκόλυνση, για να τις έχουμε όλες μαζί τις φωτογραφίες μαζεμένες. Εν συνεχεία πρέπει να κατεβάσουμε και να κάνουμε install στον υπολογιστή μας ένα πρόγραμμα το οποίο λέγεται Reality Capture. Με αυτό το πρόγραμμα, μάλλον να το πω διαφορετικά, αυτό το πρόγραμμα θα ενώσει όλες τις φωτογραφίες μαζί και θα δημιουργήσει τον χάρτη. Πώς το κάνουμε αυτό? Είναι πάρα πολύ απλό. Το μενού είναι εδώ απάνω παναπλό. Γενικώς είναι ένα πολύ εύκολο πρόγραμμα αν θέλουμε να κάνουμε ένα πράγμα μόνο. Δεν θα μπούμε και σε παραπάνω. Ένα χάρτη θέλουμε να φτιάξουμε απλά. Πηγαίνουμε εδώ πέρα που λέει Add Imagery, πάνω αριστερά. Πηγαίνουμε στο folder. Διαλέγουμε το folder που έχω φτιάξει. Εσείς μπορείτε να το έχετε φτιάξει αλλού. Εγώ το έχω φτιάξει και το έχω ονομάσει Pics. Το διαλέγω. Πατάω Select Folder. Διαλέγει όλες τις φωτογραφίες, μπορεί να σας βγάλει αυτή την προειδοποίηση, μην δώσετε σημασία, κάπου εμφανίζεται, κάπου δεν εμφανίζεται, από ό,τι διάβασα είναι κάποιο bug του software. Κάποιες φορές εμφανίζεται, κάποιες φορές δεν εμφανίζεται. Σε μένα εμφανίζεται για κάποιο λόγο, αλλά τις φωτογραφίες τις περνάει κανονικά μέσα και αυτό μπορούμε να το δούμε εάν πάμε εδώ αριστερά που λέει Inputs και πατήσω, τότε βλέπετε ότι όλες οι φωτογραφίες έχουν μπει και αν κλικάρω κιόλας θα μας τις εμφανίσει. Αφού λοιπόν βάλαμε όλες τις φωτογραφίες μέσα και είναι εδώ πέρα στο input, τις βλέπουμε όλες, το μόνο πράγμα που πρέπει να κάνουμε είναι να πάμε στο μέσο του μενού εδώ απάνω και να πατήσουμε το κουμπάκι που λέει Start. Με αυτόν τον τρόπο το πρόγραμμα θα αρχίσει να ενώνει και να δημιουργεί το χάρτη μας. Πάμε να το πατήσουμε. Εδώ τώρα θα περιμένουμε κάποια ώρα, λέει για 7 ώρες κτλ. Αλλά θα σας πω μια μικρή λεπτομέρεια στα επόμενα 10 δευτερόλεπτα. Ας περιμένουμε λοιπόν μαζί. Μετά λοιπόν από περίπου 28 δευτερόλεπτα και έχει κάνει ένα draft από πίσω και θα το δούμε μαζί, μου βγάζει εμένα ότι your CUDA driver version 0, δεν έχω CUDA driver, is not supported by the CUDA runtime. Please update your NVIDIA display driver to the latest version. Εδώ πέρα λοιπόν παιδιά το έψαξα, εγώ έχω Radeon κάρτα οθόνης και όχι NVIDIA chipset. Το πρόγραμμα αυτό, το software αυτό είναι συμβατό μόνο με NVIDIA και η NVIDIA που θα έχετε θα πρέπει να είναι συμβατή και με CUDA driver. Οι καινούργιες NVIDIA βέβαια 99% είναι συμβατές με αυτό τον driver, οπότε όποιος έχει NVIDIA δεν θα έχει θέμα. Όποιος έχει κάρτα οθόνης Radeon, της AMD δηλαδή, chipset, δυστυχώς θα έχει πρόβλημα όπως έχω και εγώ και δεν προχωράει παραπάνω να μας φτιάξει μια πάρα πολύ λεπτομερής εικόνα, έναν χάρτη με πάρα πολύ μεγάλη λεπτομέρεια. Εγώ θα το πατήσω, είδατε έχει φτιάξει ένα draft, φαίνονται οι θέσεις του drone και οι θέσεις των φωτογραφιών, ξεκίνησε να βάζει φωτογραφίες και να τις ενώνει, τις έχει ενώσει, αλλά δεν έχει
δεν έχει αυξήσει την ανάλυση. Άμα δείτε, πάω πολύ κοντά, είναι γεμάτο μαυράκια, δεν έχει κάνει δηλαδή την τελειωτική δουλειά. Εάν είχε κάνει την τελειωτική δουλειά, θα φαινόταν η ανάλυση όπως φαίνεται δίπλα στη φωτογραφία που βλέπετε εδώ. Κατά τα άλλα όμως θα φαινόταν όλος ο χάρτης εδώ. Όποιος έχει λοιπόν Nvidia θα του φανεί ο χάρτης με τέλεια ανάλυση όπως είναι οι φωτογραφίες που φορτώσαμε. Αυτό λοιπόν ήταν ένα βίντεο, μεγάλο βίντεο, για το πώς μπορούμε να κάνουμε mapping χρησιμοποιώντας τα απλά ας πούμε drone, όχι τα επαγγελματικά, και είναι συμβατά, θα το πω και άλλη μια φορά, τα drone τα οποία έχουν την λειτουργία waypoints, δηλαδή Mini 4 Pro, R3, R3S, Mavic 3 σειρά. Οπότε όποιος έχει τέτοιο drone μπορεί να κάνει αυτή τη διαδικασία. Αν έχει και Nvidia κάρτα οθόνης στον υπολογιστή του, τα αποτελέσματα θα είναι κυριολεκτικά άριστα, πάρα πολύ καλά. Ευχαριστώ πολύ που ήσασταν για άλλο ένα βίντεο κοντά στο κανάλι. Like, subscribe, τα σχόλια σας από κάτω και τα λέμε στο επόμενο. Γεια χαρά!